Έχω εντελώς διαφορετική άποψη από όσα ελέγχθησαν σήμερα και αυτό νομίζω ότι πιστεύετε ότι είναι φυσιολογικό. Καταρχάς, η υποψηφιότητά μου στο Δήμο των Αθηναίων είναι πολιτική, είναι εθνικιστική, είναι κομματική, είναι η υποψηφιότητα της Χρυσής Αυγής στο Δήμο Αθηναίων, η Ελληνική Αυγή για την Αθήνα, όπως κατεβάζουμε ψηφοδέλτιο και στη Θεσσαλονίκη, η εθνική ανάγκη για τη Θεσσαλονίκη, καθώς και στις περιφέρειες Πελοποννήσου και Δυτικής Ελλάδος, με τίτλο «Εθνική Συσπήρωση για την Πελοπόννησο, Εθνική Συσπήρωση για τη Δυτική Ελλάδα». Παρακολουθώντας την εκπομπή σας περίπου 2 ώρες, περίπου 2 ώρες, άκουσα πολλά πράγματα, αλλά δεν άκουσα τίποτε για το φλέγον πρόβλημα που αντιμετωπίζουν οι πολίτες των Αθηνών σήμερα, οι οποίοι ζουν μέσα σε καθεστώς τρομοκρατίας από τους λαθρομετανάστες εγκληματίες. Θα ήθελα να σας πω, κύριε Χατζηνικολάου, ότι όλοι μιλούν για μετανάστες. Δεν υπάρχει νόμιμη μετανάστευση στη χώρα, υπάρχουν λαθρομετανάστες. Επίσης, ακούστηκε ότι δεν μπορούν να φυλάξουν τα σύνορα ο στρατός μας και ότι για το λόγο αυτό θα πρέπει να περιμένουμε και άλλους λαθρομετανάστες να έλθουν. Τότε να σταματήσουν οι Έλληνες να πληρώνουν φόρους, εάν δεν έχουμε στρατό ικανό να φυλάξει τα σύνορά μας. Και σε ό,τι αφορά το μνημόνιο, πρόκειται περί εθνικής προδοσίας, εθνικής μειοδοσίας και πολιτικής απάτης. Στην προεκλογική περίοδο, ο σημερινός πρωθυπουργός έλεγε το περίφημο «λεφτά υπάρχουν». Ποια λεφτά εννοούσε, τα λεφτά του μνημονίου, των διεθνών τραπεζικών οίκων? Εν διάθεση περιπτώσει, βλέπω ότι δεν θέλετε να μου απευθύνετε ερώτηση, απλά να μου δώσετε τη δυνατότητα να καταναλώσω 1-2 λεπτά από το χρόνο τον οποίο μου διαθέτετε. Θα αξιοποιήσω αυτό το χρόνο λοιπόν διαβάζοντάς σας από το πρόγραμμά μας τι θα αλλάξει στη ζωή μας αν η Χρυσή Αυγή αναλάβει τη διοίκηση του Δήμου Αθηναίων. Και δέστε αυτό το διοίκηση όχι αυτοδιοικητικά, αν θέλετε και γενικά. Πολύ γενικά. Η διακίνηση ναρκωτικών, η πορνεία και η εγκληματική δράση των συμμοριών που μαστίζει το ιστορικό κέντρο θα κατασταλεί άμεσα. Πώς? Έχουμε πρακτικό τρόπο. 3 ευρώ το μήνα να δίνει κάθε Αθηναίος πολίτης, συγκεντρώνεται ένα ποσό 3 εκατομμυρίων ευρώ. Θα φτιάξουμε ιδιωτικές εταιρείες ασφάλειας από μέλη του κόμματός μας και από ανθρώπους οι οποίοι έχουν υπηρετήσει. Γιατί χαμογελάτε? Χαμογελώ. Θα μου απαγορεύσετε και να χαμογελώ? Δεν θα σας απαγορεύσω. Θα ζητήσουμε άδεια οπλοφορίας, όπως έχουν πολλοί μεγαλοεπιχειρηματίες, 4 και 5 οπλοφόρους. Γιατί να μην έχει και ο Δήμος Αθηναίων 200 ενόπλους να προστατεύουν τη ζωή των πολιτών του? Μάλιστα. Κύριε Μιχαλολιάκο, ευχαριστώ για την παρέμβαση. Όχι, δεν τελείωσα, δεν τον ολοκλήρωσα. Ολοκληρώστε, δεν έχω. Σοβαρός. Στα 110 λεπτά μου αναλογούν μόνο 2, κύριε Χατζηνικολάου. Αυτή είναι η δημοκρατία σας. Κύριε Μιχαλολιάκο. Κανονικά δεν θα έπρεπε να με βγάλετε, θέλετε να πείτε. Να λέω εγώ ό,τι θέλω ή θα τα λέτε εσείς για μένα? Πέστε ό,τι θέλετε. Έχετε λίγο χρόνο, ολοκληρώστε. Έχω λίγο χρόνο, για ποιο λόγο? Γιατί έχετε λίγο χρόνο, γιατί τελειώνει η εκπομπή. Οι καλεσμένοι σας, οι οποίοι δεν είναι καν υποψήφοι, είχαν πολύ περισσότερο χρόνο. Όχι, αυτό κρίνεται από τους τηλεθεατές. Κύριε Μιχαλολιάκο, χάνετε το χρόνο σας χωρίς λόγο. Λοιπόν, θα αγωνιστούμε. Πείτε αυτά που θέλετε για να κλείσουμε. Θα κλείσουμε. Καλώ τους πολίτες των Αθηνών, τους Έλληνες και τις Ελληνίδες, να ψηφίσουν το συνδυασμό Ελληνική Αυγή για την Αθήνα, για να διώξουμε όλους τους παράνομους ξένους, όλους τους λαθρομετανάστες από την πόλη μας, για να ξαναγίνει η Αθήνα ελληνική. Μάλιστα. Εσείς μπορεί να χαμογελάτε, μπορούν να χαμογελάνε και οι παριστάμενοι. Χαμογέλασα πριν, τώρα δεν χαμογελούν οι άνθρωποι ούτε στην Κυψέλη, ούτε στον Άγιο Παντελεήμονα, ούτε στα Πατήσια, ούτε στο κέντρο των Αθηνών. Χαμογέλασα πριν με τους οπλοφόρους που είπατε κλπ. Τώρα δεν χαμογελώ. Γιατί, κύριε? Γιατί χαμογέλασα? Γιατί? Αυτό είναι το σχόλιο. Οι φίλοι σας οι μεγαλοεπιχειρηματίες δεν έχουν 10 και 20 οπλοφόρους? Καταρχήν σας παρακαλώ, αφήστε το προσωπικό τόνο, όχι σε μένα. Όχι σε μένα αυτό το τόνο. Ούτε και εσείς σε μένα. Γιατί? Αυτό το τόνο δεν είστε ο Φίρερ, κύριε. Όχι αυτό το τόνο σε μένα. Εσείς ποιος είστε, ο Γκέμπελς, κύριε? Σας παρακαλώ πάρα πολύ, αυτό το τόνο όχι σε μένα. Καληνύχτα σας, ευχαριστώ πολύ κύριε Μιχαλολιάκο. Καληνύχτα σας. Πάμε πίσω, ο κύριος Μιχαλολιάκος ήρθε εδώ με εξώδικο. Μας έστειλε 2 εξώδικα και εγώ έκρινα ότι από τη στιγμή που είναι υποψήφιος έχει δικαίωμα εμφανίσεως. Δικαίωμα να υβρίζει δεν έχει, δικαίωμα να αποφασίζει πότε θα χαμογελούμε δεν έχει. Επίσης δεν έχει δικαίωμα να φτιάχνει σώματα οπλοφόρων ιδιωτών, όπως δήλωσε, οι οποίοι θα επιβάλλουν την τάξη στην Αθήνα. Διότι αυτό είναι και παράνομο.
συν της άλλης, αλλά εν πάση περιπτώσει νομίζω ότι αυτή είναι μια συζήτηση που δεν έχει νόημα. Θέλω 30 δευτερόλεπτα, κύριε Καμίνη, γιατί έχετε αδικηθεί στον χρόνο.